Πώς καταχωρώ παρτίδα. Από το μενού «Αποθήκη είδη» και έπειτα «Προσθήκη» καταχωρείτε το νέο είδος. Για να δηλώσετε ότι το είδος παρακολουθείται σε παρτίδες, στο tab «Ειδικό στοιχείο» ενεργοποιείτε το flag χρήση. Στο πεδίο «Ανάλωση» επιλέγετε τη μέθοδο με την οποία θα αναλώνετε το είδος, δηλαδή αν θα ακολουθεί τη γενική παραμετροποίηση, αν θα αναλώνετε χειροκίνητα ή αν θα ακολουθεί κάποια FIFO-LIFO μέθοδο. Στη σειρά ανάλωσης επιλέγετε αν η ανάλωση θα εκτελείται βάσει της ημερομηνίας λήξης, ημερομηνίας παραγωγής ή ημερομηνίας παραλαβής. Στη μορφοποίηση κωδικού διαλέγετε την κωδικοποίηση για τις παρτίδες του είδους. Τη γενική παραμετροποίηση των παρτίδων, όπως και τη μορφοποίηση των κωδικών τους, την ορίζετε στο Page Setup. Από ενέργειες, παρτίδες και έπειτα προσθήκη, δημιουργείτε μία παρτίδα για το είδος. Επιλέγετε το είδος από τα πεδία κωδικός ή όνομα είδους και έπειτα αποθήκευση. Προαιρετικά, μπορείτε να δηλώσετε την ημερομηνία λήξης, την ημερομηνία παραγωγής ή ημερομηνία παραλαβής της παρτίδας.